Χριστάκη, είχες απόλυτο δίκιο. Πάσχα 2018 στο Πανάγιο Τάφο. Έτοιμη. Πήρε. Πήρε. Γκέι. Όποιος λέει δεν γκέι, γκέι. Κατά γκέι. Εντάξει, έτσι δεν με πήρε. Γράφε εσύ. Δεν γκέι πολύ. Ναι, είναι γκέι. Εγώ λέω ότι είναι γκέι, δεν είναι γκέι. Όμως κοίτα, η αλήθεια είναι... Το βλέπεις, το τραβάς. Αλλά ότι καίει. Με κάτι πλήκες να. Καίει. Μες στα μάτια, έτσι. Χριστάκη, το βλέπεις. Καίγονται. Αλλά θέλει λίγο γρήγορα. Χριστάκη, το βλέπεις. Μπορεί να το παίρνω πίσω το αν γκέι δεν γκέι. Τώρα αμφισβητείτε, έτσι. Μανώλη, πατέρα μου Σοφρόνιε, Ιεραπόστολε, Γιάννη Ξελεπιδάκη. Το όνομά μου είναι Νικόλαος Κουμουρίδης, ο Ανάξιος. Δεν πειράζει, το μουσι είναι, δεν πειράζει. Το δέρμα όμως δεν καίει τόσο. Το δέρμα δεν καίει. Ορίστε και το παλικάρι. Στο καίει δεν καίει. Εντάξει Χρήστο, το είδες. Πάμε μαζί εκκλησία την άλλη Κυριακή, δεν πάμε. Είπες άμα δεν καώ, εγώ δεν καίγομαι. Το μουσικάει. Αγάπη μου σταμάτα, που πιάστα μου. Εντάξει, Χριστάκη μου, δεν ξέρω τώρα, είχα άδικο. Είχες άδικο, ποιος έχει άδικο. Ο άλλος ποιος το γράφει. Πάτε το στο YouTube. Πάτε το να βλέπει ο κόσμος. Και είναι δικιά μου γυναίκα, το ξέρεις. Δεν κάτσε να τραβάω το φως για τον κόσμο μαζί. Για τον γέροντα μου το Σοφρόνιο, για τη Μανούλα μου, για τον Γιάννη τον Ξελεπιδάκη, τον Ιεροψάτη και δάσκαλο από το Ελλάς FM. Σε ευχαριστώ Γιάννη μου. Ευλογημένο το 2010, δεν πειράζει. Γι' αυτό άφησες το μουσι να το πει, αλλά κάψεις. Το άφησα να καεί για την Ορθοδοξία η θάνατη. Ευλογημένο Πάσχα για όλο τον κόσμο, όλη την Ελλάδα. Αγάπη, υγεία, ειρήνη, μακριά από τη μασονία, μακριά από την πανέρεση, μακριά από όλα τα κακά. Αμήν. Σε ευχαριστώ αγάπη.